Ο διπλανός σιγά σιγά έγινε ξένος. Κι ύστερα σιγά σιγά μεταλλάχτηκε και έγινε εχθρός. Μήτε οι σκέψεις, μήτε τα συναισθήματα, μήτε οι αμφιβολίες κατοικούν σε αυτά τα μέρη, μέσα σε αυτά τα σπίτια. Χαρά και εργασία και ο μέγας φθόνος για τον ευτυχούντα γείτονα. Λες και φταίει αυτός για εκείνο το πράγμα που στα μάτια των άλλων φαντάζει ευτυχία. Οι οικογένειες γίνανε συμμορίες, καλοκουρδισμένες εταιρείες πιασμένες στο δόκανο του οκταώρου. Από τα παιδιά τους κρύψανε τη φρίκη του κόσμου. Τα μεγαλώσανε μονάχα με αθλητικές εφημερίδες. Τα θέλουν νικητές, πάση θυσία τα παιδιά τους. Γι' αυτό και τα κρατήσανε μακριά από τις συγκινήσεις και τις σκέψεις. Οι συγκινήσεις και οι σκέψεις είναι χάσιμο χρόνου. Πρέπει να είσαι κυνηγός, να τρέχεις, να πυροβολείς και να σουτάρεις, για να μπορέσεις να πλουτίσεις πριν γεράσεις. Κάτω από τη μάσκα του επιστήμονα, κάτω από τη μάσκα του αγρότη, κάτω από τη μάσκα του τεχνίτη ή του εργάτη, πάντα το ίδιο αγριεμένο πρόσωπο που διψά για κέρδος και για αίμα. 2-3 λέξεις για τα βασικά στο στόμα, 5-6 σαχλοτράγουδα για τον ερωτικό σκυλοκαημό στα αυτιά. Ο άσκοπος θρίαμβος των αθλητικών εφημερίδων στα μάτια και έξω από την πόρτα. Χωρίς καμιά προετοιμασία σμπρώχνουν τα παιδιά τους στο στόμα του λύκου όταν τελειώνουν το στρατιωτικό. Να πετούν στις πόλεις, μέσα στους δρόμους των πορνών και των κλαρίνων, για να βρουν την ευκαιρία. Φθόνο και αντιζηλία ροχαλίζει η ψυχή των μικρών και των μεγάλων. Και λόγια πίσω από την πλάτη για τα φώτα της βεράντας, για το αυτοκίνητο και τα κυβικά του, για τα μοσαϊκά που έστρωσα στην κουζίνα. Έχουνε φίλτιση, δεν έχουνε? Για την τροφή που τρως και για τα ρούχα που φοράς. Κημητήριο των αισθήσεων, σαρκοφάγος βάλτος των επιθυμιών, για το διαρκές ρέψιμο της βαριστομαχιάς από τα χαλίνοτα τσιμπούσια. Κάθε τι που στολίζει και μορφαίνει τη ζωή των ανθρώπων, εξόριστο. Μονάχα οι κοινόδοντες υφέρπουν κάτω από τα χείλη, έτοιμοι να αρπάξουν κάθε τι που σαλεύει ακόμα ζωντανό και τρέμει από τον φόβο του σκότους.